Ο Ανδρέας Παπανδρέου δεν έκανε τίποτα. Έκατσε με τα χέρια σταυρωμένα και έπαιρνε λεφτά απ' έξω για τα οποία πληρώνουμε πανάκριβους τόκους. Τα μάτια του έβγαλε. Μόνο που τώρα για αυτά που έκανε πρέπει να πληρώσει ο ελληνικός λαός τώρα. Δυστυχώς η χώρα είναι καταχρεωμένη και άρα και όλοι οι πολίτες της. Έκανα προπενθυμέρου μια προφητεία. Ο ελληνικός λαός θα ντρέπεται για αυτούς που ψήφιζε δεκαετίες τώρα. Και αυτοί οι κύριοι δεν θα μπορούν να βγουν στο δρόμο να δούνε τους συμπολίτες τους. Γιατί αν συνεχιστεί ο δημόσιος τομέας να είναι προνομιακός, πώς το κράτος αυτό θα νοικοκυρευτεί? Δηλαδή, και ξέρετε ότι είμαστε στο παραπέντε. Θα έχουμε και ιδιωτικοποίηση. Είμαστε στο παραπέντε για να πούμε δυστυχώς ευστοχεύσαμε. Είμαι σίγουρος ότι τα λεφτά των καταθετών πολύ σύντομα θα φαγωθούν. Όλοι αυτοί, συνήτηδες, καραμαλίδες, σουφλιάδες, όλοι αυτοί κυρίες και κύριοι θα λείψουν αύριο τα χέρια τους και θα πούνε εσείς ερχόσασταν στα βουλευτικά μας γραφεία να σας διορίσουμε. Εσείς ερχόσασταν. Εμείς απλά σας διορίζαμε. Εμείς παίρναμε την ψήφο και εσείς τρώγατε το φαγητό σας. Έτσι θα πούνε. Έτσι θα παρουσιάσουν τη φτώχευση της οικονομίας. Η απάντηση στην κατακραυγή που υπάρχει εναντίον του πολιτικού προσωπικού της χώρας. Πώς θα φάγατε τα λεφτά που μας ρωτάει ο κόσμος? Είναι αυτή. Σας διορίσαμε. Τα φάγαμε όλοι μαζί. Έρχονται μαύρες μέρες υπό την έννοια ότι επειδή ο ΝΕ είναι ένας οργανισμός που μοιραίως θα αξιώσει η εξισορρόπηση της ελληνικής οικονομίας και επειδή αυτή η εξισορρόπηση δεν έχει γίνει, έχουμε ακόμη μπροστά μας φοβερή λιτότητα. Η γνώμη μου είναι ότι θα πάμε σε εκλογές βουλευτικές μέχρι το Σεπτέμβριο το αργότερο για να γίνει ο μεγάλος συνασπισμός όπως στη Γερμανία, Πασόκ Νέας Δημοκρατίας, και να αρχίσουν να κόβουν τα εφάπαξ, τα επιδόματα, τα δώρα του κόσμου, να φορτώσουν στον κόσμο τη μαύρη τρύπα της κλεψιάς του χρηματιστηρίου. Ο Γιωργάκης θα γίνει ο πρωθυπουργός της φτώχευσης και θα φύγει κακήν κακός με πολύ κακές αναμνήσεις. Ο Καραμαλής πρόσθεσε βάρη, άνοιξε τη μαύρη τρύπα και φεύγει στο παραπέντε της φτώχευσης. Εσείς που ελπίσατε ότι με το Πασόκ θα φάτε και θα πιείτε όπως παλιά, σας εκφράζω τον ήκτο μου. Διότι εσείς θα είστε οι πρώτοι που θα αναθεματίσετε την ψήφο που δώσατε. Γιατί είδατε πάνε και να σας κλείσουν. Αυτοί οι ίδιοι τους οποίους φωνάζετε ζήτω, όταν έρθει η δύσκολη στιγμή με ευκολία θα κλείσουν την ΕΡΤ. Η κυβέρνηση αποφάσισε να κλείσει την ΕΡΤ. Με το ισχύον νομικό πλαίσιο και με κοινή υπουργική απόφαση σταματούν οι μεταδόσεις της ΕΡΤ μετά την ολοκλήρωση του προγράμματος σήμερα το βράδυ. Και ο Τσίπρας τι δυνατότητες έχει? Αν μεν κάνει τούμπα θα γίνει Σαμαράς, κλητήρας της Μέρκελ. Αν κάνει το σκληρό θα βγάλει την Ελλάδα από το ευρώ. Και θα έρθει εδώ να ζητάει δημοψηφίσματα και να κάνει καμπάνιες όπως ο Γεωργάκης. Τις βλακίες του Γεωργάκη θα κάνει. Όταν ψηφίσει η Ελλάδα ένα 70% κατά του ευρώ, θα πει η Μέρκελ εμείς θέλαμε την Ελλάδα στο ευρώ. Θα υπογράψει τα πάντα. Και θα ψηφιστούν τα πάντα από την κοινοβουλευτική του ομάδα? Όχι. Αυτό είναι άλλο. Γιατί? Γιατί όταν γίνει γνωστή η συμφωνία θα φανεί ότι είναι 3 χειρότεροι από του Σαμαρά. Ναι. Και πιστεύω θα γίνει έκρηξη. Έκρηξη, τι εννοεί έκρηξη? Στο εσωτερικό του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν χρειάζεται καν να υπάρχει μια ομάδα 40-50 βουλευτών που δεν θα ψηφίσει. Θα προθυμοποιηθούν οι πρόθυμοι. Οι πρόθυμοι ξέρετε ποιοι είναι? Καραμαλής, Ντόρα και Θοδωράκης. Στο ΣΥΡΙΖΑ θα γίνει 2 ή 3 κομμάτια. Ναι. Εκείνη την ημέρα. Ο Λαφαζένης ήταν η μικρή ομάδα των αριστεριζόντων. Εκλογές όχι αμέσως, το Σεπτέμβριο βλέπω.